Τα λόγια χάνει από ντροπή κανείς με τις γυναίκες. Άντρα στον άντρα θαρετά και ξάστερα μιλάει. Πέστε μου τι ζητάτε. Τα πάντα και όσα πρέπει υπάρχουν στο σπίτι αυτό. Θερμά λουτρά, ανάπαυσης κρεβάτια, έγνοια καλής φροντίδας. Αν κάτι πιο σημαντικό μέχρι εδώ σας έφερε, τότε είναι δουλειά αντρός. Θα του μηνύσω να έρθει. Είμαι από τη Δαβλία, ξένος από τη Φωκίδα. Καθώς για τάργος πήγαινα με σάκους φορτωμένος και προς τα δω τα πόδια μου με φέρναν, κάποιος άντρας σε μένα ήταν άγνωστος, με σίμωσε και τότε να με ρωτάει άρχισε ποιος είμαι και πού πάω. Και από την κουβέντα έμαθα πως ήταν Φωκιδιώτης. Το όνομά του Στρόφιος. Και πάνω εκεί μου λέει, έτσι κι αλλιώς αφού τραβάς ξένε μου προς το Άργος, να πας τιμή σου μήνυμα στα γονικά του Ορέστη, πως πέθανε ο δύστυχος. Να μην το λησμονήσεις. Κι είτε αποφασίσουν να στείλουν να τον πάρουν, είτε για πάντα εξόριστο σε ξένη γη τον θάψουν, όταν γυρίσεις να μας πεις ποιες είναι οι εντολές τους. Σ' ένα λεβέτη χάλκινο είναι κλεισμένη τώρα η στάχτη του παλικαριού, με θρήνους που του πρέπαν. Τα είπα όσα άκουσα. Αν έτυχε σε συγγενείς ή σε δικούς του να τα πω αυτό δεν το γνωρίζω. Πιστεύω όμως ο γονιός πως πρέπει να τα μάθει. Συμφορά. Τα λόγια σου ξερίζω σαν τα σωτικά μου. Ω, των σπιτιών ανήκει την κατάρα. Το μάτι σου πόσο βαθιά σημάδεψε. Από μακριά αλάθευτα έριξες τη σαΐτα σε στόχο που ήταν ασφαλής έξω από τη βολή σου. Μ' άφησες την πανάθλια έρμη απ' τους δικούς μου. Και τώρα ο Ορέστης, σκέψη καλή τον έδιωξε. Δεν λέρωσε το πόδι στη λάσπη την ολέθρια. Ήταν η μόνη γιατριά, η μόνη μας ελπίδα στο φρένιασμα του παλατζού. Χάθηκε τώρα! Πάει! Θα το ήθελα να γνωριστώ με ευτυχισμένους ξένους. Για αφορμές καλύτερες να με φιλοξενήσουν. Γιατί ποιος ξένος τη χαρά των φίλων του δε θέλει. Μα θα ήταν ασέβεια, βάρος μες στην ψυχή μου, την υποχρέωση αυτή να μην την εκπληρώσω σε φίλους που καλόδεχτα με κράτησαν στο σπίτι. Από όσα σου αξίζουνε λιγότερα δεν θα βρεις και ούτε πιο λίγο φίλος μας θα είσαι στο παλάτι. Την είδηση θα έφερνε το ίδιο κάποιος άλλος. Μα ώρα είναι οι ξένοι μας τώρα να ξαποστάσουν. Μακρύ ταξίδι έκαναν ολόκληρη τη μέρα. Τον Αντρονίτη του σπιτιού τον ξένο οδηγήστε και τον ακόλουθο μαζί, τον φίλο σύντροφό του. Να μην τους λείψει τίποτα, δική σου η ευθύνη. Στον άρχοντα του παλατιού την είδηση θα στείλω. Κι αφού σε μας δεν έλειψαν ποτέ ως τώρα οι φίλοι, για τις καινούργιες συμφορές θα πρέπει να σκεφτούμε. Πότε της προσευχής μας θα δείξουμε τη δύναμη για το καλό του Ορέστη. Χρήσε Βαστή,
και χώμα ιερό που το κορμί του βασιλιά και ναύαρχου σκεπάζεις. Βοήθησέ μας! Άκουσε! Η ώρα έχει φτάσει! Λυπηθώ η δολερή με το θεό της νύχτας του κάτω κόσμου τον Ερμή. Μαζί θα κατεβούνε να επιβλέψουν των σπαθιών τη φωνική τη μάχη. Κάτι κακό μου φαίνεται ο ξένος ετοιμάζει και του Ορέστη την τροφό, στα δάκρυα τη βλέπω. Για που πηγαίνει σκύλισσα έξω από το παλάτι και από κοντά ακάλεστη σ' ακολουθάει θλίψη. Τον έλιστο η βασίλισσα πρόσταξε να φωνάξω όσο μπορώ πιο γρήγορα για αυτούς τους δύο ξένους. Εδώ να έρθει ξεκάθαρα και άντρας από άντρα τα νέα που μας φέρανε μονάχος του να μάθει. Τη σκυθροπή καμώνονταν μπροστά στους υπηρέτες, όμως βαθιά στα μάτια της έκρυβε τη χαρά της. Όλα της βγήκαν σε καλό, μαύρα για το παλάτι με αυτό το μαύρο μήνυμα που φέρανε οι ξένοι. Και η δική του η ψυχή χαρά θα βρει μεγάλη τα αυτιά τους αν ακούσουνε το φοβερό μαντάτο. Αχ, εσύ φοριασμένη. Καταστήθα με χτύπησαν, σπάραξαν τη ψυχή σαν τέτοιο κακός τώρα. Όλες τις άλλες συμφορές καρτερικά βαστούσα. Όμως για τον Ορέστη μου, λαχτάρα της ψυχής μου που τον ανάστησα εγώ από την κοιλιά της μάνας. Νύχτες πολλές ξαγρύπνησα από τα κλάματά του. Πολλές με βρήκαν συμφορές. Όλα χαμένα πήγαν. Ο βρέφος δεν αισθάνεται. Σαν να είναι κουταβάκι θα πρέπει και όλα να τα μαντεύεις. Σαν βρίσκεται στα σπάργανα το βρέφος, δεν μιλάει για να σου πει την πείνα του, τη δίψα κι άλλη ανάγκη. Από τα πριν προλάβαινα κι όμως συχνά γελιόμουν και ξέπλαινα όταν έβρεχε τις παιδικές του πάνες. Έτσι ίδια έγινα και βάγια του και πλήστρα. Τώρα η δύσμυρη εγώ, πως πέθανε μαθαίνω. Πάω σ' αυτόν που ρήμαξε τούτο το παλάτι, που σαν τ' ακούσει όλα αυτά, τρανή χαρά θα πάρει. Και τι σου είπε να του πεις? Πώς παραγγέλνει να έρθει? Πώς? Δεν το κατάλαβα καλά. Με τη φρουρά του συνοδιά η μοναχός του να έρθει. Μαζί με όλους τους φρουρούς και με όλα τα αρματά τους. Αν το μισείς μην του το πεις. Να έρθει μόνος πες του, όσο μπορεί πιο γρήγορα. Χαρούμενη να δείχνεις. Κάτι θα ακούσει για καλό. Να μη φοβάται πες του. Καλά τα φτιάχνει τ' άσχημα, καλός μαντατοφόρος. Κι όλου καλά δε σκέφτεσαι, μετά από τέτοια νέα. Κι αν τα δεινά, σ' άλλη τροπή ο Δίας θα γυρίσει. Και πώς, αφού ο Ορέστης χάθηκε τον παλατιών η ελπίδα. Ακόμα όχι, κι όποιος το πει κακός θα είναι μάντης. Τι λες, από όλα αυτά που ακούσαμε μήπως γνωρίζεις κι άλλα. Πήγαινε πες την είδηση, όσα σου είπαν κάνε. Και θα φροντίσουν οι θεοί όσα φροντίδα θέλουν. Πηγαίνω και στα λόγια σου εγώ θα υπακούσω κι ας βοηθήσουν οι θεοί όλα καλά να πάνε. Δία, πατέρα των θεών, σε ηγετεύω τώρα. Βοήθησε τύχη καλή να σώσει το παλάτι.
Σταυρώνουν οι αφέντες μας όσα ποθούν να δούνε. Ζητούν το δίκιο οι ευχές. Δία, προστάτεψέ τον. Κι εσείς ομόγνωμοι θεοί, ελάτε να λυτρώσετε με εκδίκηση καινούρια το αίμα των παλιών δεινών, ώσπου να σταματήσει ο γέρος πόνος να γεννά μέσα σε αυτό το σπίτι. Όταν θα φτάσει η στιγμή της πράξης να έχεις θάρρος και όταν ακούσεις με φωνή τρεμάμενη να λέει «Παιδί μου», τότε απάντησε είναι για τον πατέρα και με το χρέος τέλειωνε της δίκαιας τιμωρίας. Για πιο πάνω απ' τους εχθρούς βάλε το στο παλάτι κι αν τον υψώσεις δυνατό δεν γίνει τιμωρός τους δίκη την πλοία να μην δει πρόκλημα θα σου. Ασυγκράτητη χαρά κι όλη τη δύναμή μας θα σύρουμε βροντόλαλο των γυναικών τραγούδι. Η πόλη λευτερώθηκε, δικό μου είναι κέρδος, δικό μου γιατί γλίτωσαν τη συμφορά οι φίλοι. Μέσα στα στήθη την καρδιά να βάλεις του Περσέα χρέος για αυτούς που πέθαναν είμαι ακάλεστος. Μου μίλησαν και ήρθα. Νέα μαθαίνω έφεραν σαν έφτασαν οι ξένοι. Ο Ορέστης πέθανε. Ευχάριστα δεν είναι. Βαρός αιματοστάλαχτο έπεσε στα παλάτια. Πάνω στις ανοιχτές πληγές από τους πρώτους φόνους που μας πονούν αβάσταχτα. Μα πώς θα το πιστέψω αν είναι αυτά αληθινά. Οι λόγια γεννημένα από τους φόβους γυναικών που ανάαερα ξεσπάνε κι ύστερα πάλι σβήνουνε. Μπορείς να πεις κάτι γι' αυτά το νου μου να φωτίσεις? Αυτά ακούσαμε κι εμείς. Μέσα να πας καλύτερα να μάθεις από τους ξένους. Ό,τι οι άλλοι κι αν σου πουν δεν έχουν αξία. Θέλω να δω τον άνθρωπο που έφερε τα νέα. Να τον ρωτήσω αν ήταν μπροστά στο θάνατό του ή κάποιες φήμες σκοτεινές που άκουσε μας είπε. Μάτια ανοιχτά έχω στο νου. Δεν θα με ξεγελάσει. Ό,τι αν τραβώ, σε πω που να αρχίσω τις ευχές. Με πια να δείξω λόγια, όσο κι αφήνω λαχταρά η καρδιά μου να πετύχω. Τώρα η ώρα έφτασε, στο αίμα να βαφούνε των μαχαιριών οι κοφτερές, οι ανδραφώνες λάμες. Και είτε του Αγαμέμνονα θα κρεμιστεί το σπίτι, είτε φωτιά θα υψωθεί, της λευτεριάς η λάμψη. Την όμνη εξουσία του να ξαναπάρει πίσω τα πλούτητα αμέτρητα των πατρικών σπιτιών του. Τέτοιον αγώνα μόνος του γενναία Ορέστης θα την παλέψει μα τους δυο. Μακάρι να νικήσει! Χτυπήσανε τον άρχοντα! Αλίμονο! Τρίτη φορά φωνάζω! Ο Αιγιστός σκοτώθηκε!
Ωρα, ανοίξτε γρήγορα τις πόρτες, ξεπερώστε του γυναικονίτη. Ένας γενναίος άντρας τώρα εδώ χρειάζεται. Όχι για αυτόν που χάθηκε. Σε τι θα ωφελούσε. Συγχρισμένους και κουφούς άντικα φωνάζω. Πού είναι η κλειταμνίστρα, τι κάνει! Τώρα ο λαιμός της βρίσκεται κοντά στην κόψη του σπαθιού. Για δίκαια θα πέσει χτυπημένος. Τι τρέχει, το σπίτι αναστάτωσες με τις φωνές σου. Λέω, πως φάξαν ζωντανό ή πεθαμένοι. Ξεκάθαρα κατάλαβα το ένιγμα. Με δόλο θα χαθούμε όπως και εμείς σκοτώσαμε. Γρήγορα το τσεκούρι των δροκτώνος φέρει κάποιος. Θα δούμε αν βγούμε νικητές ή νικημένοι. Δεν έχει άλλο μέχρι εδώ που έφτασα. Εσένα ψάχνω. Ο άλλος βρίσκεται καλά. Σε σκότωσαν, αγαπημένε Αίγιστε. Αυτόν τον άντρα αγαπάς. Μαζί του τότε θα ταφείς. Νεκρό ποτέ δεν θα προδώσεις. Παιδί μου, στάσου. Σεβάσου τούτο το μαστό. Πάνω του πολλές φορές έγειρες και κοιμήθεις. Το στόμα σου γάλα βίζαξε, που σε έτρεψε, παιδί μου. Πιλάδι, τι να κάνω, πώς να σκοτώσω μάνα. Και τότε που θα πάνε οι πυθικοί χρησμοί του φίβου, οι μαντίες, η πίστη σε όρκους που έδωσες. Αντί για τους θεούς, κάνε εχθρούς τους πάντες. Παρό πως έχεις δίκιο και με συμβούλεψε σωστά. Έλα μαζί μου τώρα. Δίπλα του θα σε σφάξω. Απ' τον πατέρα μου τον είχες για καλύτερο όταν ακόμα ζούσε. Μα τώρα πεθαμένη θα κοιμηθείς μαζί του. Αυτόν δεν αγαπούσες. Ενώ εκείνον που άξιζε να δώσεις την αγάπη σου, μισούσες. Εγώ σαν άθρεψα, μαζί σου θέλω να γεράσω. Φώνησε του πατέρα μου, μαζί μου πώς θα ζήσεις. Μοίρα γέ μου φταίχτρα για όλα αυτά. Μοίρα σου ετοίμασε κι αυτό τα φώνα τώρα. Της μάνας της κατάρες, παιδί μου, δεν φοβάσαι. Με γέννησες και με έριξες τη δυστυχία μέσα. Δεν σε έδιωξα, μας έστειλα σε σπίτια φιλικά. Ελεύθερου πατέρα γιος σε σχράξε πουλημένος. Και πού είναι το αντίτιμο που δέχτηκα για σένα. Για τις πομπές σου καθαρά ντρέπομαι να μιλήσω. Τότε και του πατέρα σου να πεις τις ατιμίες. Βρισκότανε σε πόλεμο. Εσύ σου στο παλάτι! Σαν λείπει ο άντρας μακριά, καημός για τις γυναίκες. Όμως ο μόχθος του αντρός της τρέφει μες στο σπίτι. Παιδί μου, το αποφάσισες. Μάνα θα σκοτώσεις. Τον εαυτό σου όχι εγώ. Εσύ θα τον σκοτώσεις. Φυλάξω από τις μάνας σου τις οργισμένες σκύλες. Μάνα, θα σ' αφήσω από του γονιού τις σκύλες, θα ξεφύγω. Μπροστά στον τάφο ζωντανή θα ρω, θρηνό του κάκου. Ο φόνος του πατέρα μου όρισε τη θανή σου.